Όπως ανακοίνωσε το Κρεμλίνο, ολοκληρώθηκε πριν από λίγη ώρα η πρώτη από μια σειρά ειδικών συναντήσεων εργασίας που άνοιξε σήμερα ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντίμιρ Πούτιν για να συζητήσει τις παραμέτρους του Ομοσπονδιακού Προγράμματος Προμηθειών Όπλων για την περίοδο 2027-2036. Δηλαδή, με απλά λόγια, για το κρατικό πρόγραμμα εξοπλισμών, στην οποία συζήτηση ο πρόεδρος Πούτιν έδωσε πολύ μεγάλο βάρος στο ρωσικό πυρηνικό οπλοστάσιο, δίνοντας εντολή να δοθεί ιδιαίτερη προσοχή στην πυρηνική τριάδα, που ήταν και παραμένει εγγύηση για τη ρωσική ασφάλεια και την προστασία της κυριαρχίας της. Πιο συγκεκριμένα, όπως μεταδίδουν ρωσικά μέσα ενημέρωσης, οι βασικές δηλώσεις του Ρώσου Προέδρου ήταν οι εξής. Η ιδιαίτερη προσοχή θα πρέπει να δοθεί στην πυρηνική τριάδα, η οποία ήταν και παραμένει εγγύηση της κυριαρχίας της Ρωσίας. Σύμφωνα με τον Πρόεδρο, το μερίδιο των σύγχρονων όπλων στη ρωσική πυρηνική τριάδα είναι 95%. Αυτό είναι το υψηλότερο ποσοστό στον κόσμο. Είναι απαραίτητο να αξιοποιηθεί στο έπακρο η εμπειρία της ειδικής επιχείρησης κατά τη διαμόρφωση ενός νέου κρατικού προγράμματος. Είναι επίσης απαραίτητο να ληφθεί υπόψη το εξαγωγικό δυναμικό των ρωσικών όπλων, ιδίως εκείνων που έχουν υποβληθεί σε πραγματικές δοκιμές μάχης. Η Ρωσία πρέπει να αυξήσει σημαντικά τις δυνατότητες των επίγειων δυνάμεών της στο εγγύς μέλλον. Σύμφωνα τώρα με τις επίσημες ανακοινώσεις του Κρεμλίνου, ο Βλαντιμίρ Πούτιν είπε: «Το καθήκον μας σήμερα είναι να αναπτύξουμε ένα νέο μακροπρόθεσμο πρόγραμμα που να καλύπτει το πλήρες φάσμα των οπλικών συστημάτων και μοντέλων με έμφαση στους πιο προηγμένους τύπους. Για να το πετύχουμε αυτό, πρέπει να αξιοποιήσουμε εκτενώς την εμπειρία που αποκτήθηκε από την ειδική στρατιωτική επιχείρηση και τις περιφερειακές συγκρούσεις. Προφανώς είναι απαραίτητο να λάβουμε υπόψη τις τρέχουσες παγκόσμιες τάσεις στη στρατιωτική τεχνολογία, ειδικά καθώς όλο και περισσότερες χώρες δραστηριοποιούνται σε αυτό το τομέα, γεγονός που αντικατοπτρίζει αντικειμενικά την εμφάνιση νέων κέντρων τεχνολογικής, επιστημονικής και βιομηχανικής ανάπτυξης σε έναν πολυπολικό κόσμο. Οι αμυντικές εταιρείες με την υποστήριξη της κυβέρνησης έχουν αυξήσει την παραγωγή τους πολλαπλάσια τα τελευταία χρόνια. Πρέπει να αξιοποιήσουμε αυτό το δυναμικό με σύνεση και να θεσπίσουμε μια καλά μελετημένη πολιτική προσωπικού, ενώ το Υπουργείο Βιομηχανίας και Εμπορίου και το Υπουργείο Άμυνας θα πρέπει να έχουν ένα όραμα για το μέλλον και να σκεφτούν τρόπους για να διασφαλίσουν τις παραγγελίες για την αμυντική βιομηχανία για την παραγωγή πολιτικών αγαθών, εάν χρειαστεί. Αυτό που εννοώ εδώ είναι συγκεκριμένα σχέδια για τη διαφοροποίηση της παραγωγής, τα οποία συζητήσαμε επανειλημμένα νωρίτερα. Έχουμε αρκετή εμπειρία στον τομέα. Πρέπει να αυξήσουμε το εξαγωγικό δυναμικό των ρωσικών όπλων και εξοπλισμού, ιδίως εκείνων που έχουν δοκιμαστεί σε πραγματικές μάχες υψηλής έντασης και όχι σε πεδία δοκιμών και έχουν δείξει την αξιοπιστία και την αποτελεσματικότητά τους. Ταυτόχρονα, και αυτό είναι κρίσιμο για τους αγοραστές, είναι επίσης ανταγωνιστικά όσον αφορά την τιμολόγηση και το κόστος συντήρησης. Το μήνυμα λοιπόν εστάλει προς τη Δύση, και αυτό ήταν πως η ρωσική πυρηνική τριάδα ήταν και ακόμα είναι το εμπόδιο που σταματάει τους όποιους σχεδιασμούς της για μια πιθανή επίθεση κατά της Ρωσίας.